Θυμάστε που είχαμε πάει με τον Αγρότη, που κάναμε live στο πρώτη που μπήκαμε και δεν είχε σήμανση και προχωρήσαμε προς τα κάτω γιατί λέγανε ψηλά χορτάρια και είχα πάει και με την παντόφλα εγώ και μου λέγατε πήγαινε να μιλήσει, μάλιστα μου το λέγει η Όλγα, πήγαινε να μιλήσει στον Αγρότη, να μπορέσει να σας πάει στο σημείο κτλ. Που δεν μπορούσαμε να το βρούμε και τελικά μας πήγε. Μας πήγε, κάναμε και ένα παράσταση. Τα θυμάστε από αυτά? Και μας έλεγε ότι, γιατί είχε πει από τότε ο άνθρωπος ότι εγώ δεν έχω πάει, πρώτη φορά πάω, δεν έχω δει το σημείο και δεν ξέρω, υποθέτω ότι έτσι έγινε. Και επειδή είχε ακουστεί κιόλας, θα το πω, ένα μακάβριο έβριμα ότι το κεφάλι ήταν αλλού και το σώμα κτλ. Σήμερα ανατρέπονται όλα. Γιατί χθες βρεθήκαμε πάλι εκεί. Και θα σας βάλουμε τη συνέντευξη. Κοπελιάκουλας, εγώ δεν πήγω πολλά πράγματα. Έλεγα ότι τον γυρεύανε. Έλεγα ότι τον γυρεύανε. 5-6 μήνες όσο ήτανε. Και μετά βρήκανε και πέρα. Εγώ πριν τον βρούνε του Άγιου Γεωργιού 2 μέρες πήγα και καθάριζα στην εκκλησία. Δεν είδα εγώ πράγμα. Σας μύρισε κάτι? Όχι, δεν τα σου πω ψώματα, όχι. Και έκανε και ζέστη, δεν άκουσα εγώ τίποτα. Σας φαίνεται περίεργο αυτό? Δηλαδή? Σας φαίνεται περίεργο το ότι δεν μύριζε? Όχι, δεν μου φαίνεται περίεργο γιατί η κοπελιά τόσα νερά που πήρε. Πήρε πολλά νερά. Τόση κοπελιά δεν ήταν. Αυτός ό,τι έκανε δηλαδή ή αυτοκτόνησε ή πόθανε, δεν ξέρω. Δεν μπορώ να πω αυτό, τα ξέρει μόνο ο Θεός, να λέμε τα πράγματα στην αλήθεια. Εγώ δεν. Αλλά αυτός πρέπει να. Μια-2 μέρες κυκλοφόρουνε. Πρέπει να κυκλοφόρουνε και μετά έκαμε ό,τι έκαμε. Είχαμε ό,τι έκαμε, δεν ξέρω τώρα, ή αυτοκτόνησε ή έκαμε. Αυτό θα το δει η αστυνομία, σωστά. Το βρει η αστυνομία, αλλά δεν μυρίζει. Μόνο τον σηκώσανε μύρισε. Μετά αυτός δεν μυρίζει. Όσο και μόνο το καλοκαίρι που μυρίζει. Να τα νερά, ήθελα να σου πω, ναι, άκουσα μια βρώμα, ναι. Αλλά χειμώνας τόσα νερά, χιόνια, πράγματα δεν μυρίζει με καμία Παναγία. Και όποιος σου πει ότι μυρίζει, στο λέει ψώματα. Έχετε πάει καθόλου από το σημείο όταν βρέθηκε ο Αλέξης? Είδατε? Ναι, τον είδα. Α, τον είδατε? Ναι, τον είδα. Όχι καλή αστυνομία να είμαστε κοντά, πολύ κοντά. Εσείς πήγατε μετά που πήγε η αστυνομία? Είχε πάει η αστυνομία και μετά πήγα εγώ. Και δεν τον είχε σηκώσει? Δεν τον είχε σηκώσει δηλαδή ακόμα, ήταν στο χώμα? Κανείς δεν τον είχε σηκώσει, δεν τον είχε σηκώσει, δεν άφηνε, περίμενε να έρθει πυροσβεστική, να έρθει ο Γενικός Διευθυντής από τα Χανιά και μετά τον σηκώσανε. Δεν αφήνανε καθόλου, τίποτα δεν αφήνανε. Μετά που ήρθε ο ιατροδικαστής τον σηκώσανε ή πριν? Ναι, μετά εγώ έφυγα γιατί είχα εγώ δουλειά στα πρόβατα και έφυγα εγώ και ξαναπήγα μετά. Εντάξει. Και την ώρα τον σηκώνανε. Και δηλαδή βρέθηκε στο home. Περιγράψτε μας το λίγο για να καταλάβουμε κι εμείς πώς βρέθηκε ο Αλέξης. Το ξέρω ότι είναι μακάβριο, αλλά λίγο για να μπορέσουμε να καταλάβουμε, γιατί άλλοι λένε ότι ήταν, λέει, κρεμασμένο στο κλαδί, άλλος λέει ότι... Όχι, ψέματα. Πώς ήταν το παιδί? Δεν ήταν κρεμασμένος. Δεν ήταν κρεμασμένος, ήταν χάμες ήταν. Α, όλο του το σώμα ήταν χάμο. Ορίστε, όλο του το σώμα ήταν χάμες. Και το καλώδιο που ήτανε? Δεν είδα εγώ καλώδιο, γιατί δεν μ' άφηκε η αστυνομία. Δεν μπορώ να σου πω ότι είδα εγώ καλώδιο. Ό,τι είδατε, βέβαια, ό,τι είδατε. Ναι, εγώ δεν είδα καλώδιο. Εγώ καλώδιο δεν είδα. Μπορώ να σου πω ότι δεν είδα καλώδιο. Μήπως είδατε στο λαιμό, αν προεξήχε κάτι? Τίποτα, δεν μ' άφηκε στο 1 μέτρο τον είδα, δεν μ' άφηκε να πάω πιο κοντά. Να σας κάνω μια πολύ μακάβρια ερώτηση, γιατί μου το είπαν αυτό. Ήταν αλήθεια ότι ήταν αποκεφαλισμένος? Όχι, κοπελιά μου, δεν είχε κεφαλή. Ότι το κεφάλι του ήταν, λέει, σε άλλο σημείο. Κοπελιά, εγώ τέτοιο πράγμα δεν είδα. Κοπελιά, έχουν ακουστεί πολλά. Όλο το σώμα ήταν έτσι. Μαζί με το κεφάλι του κανονικά. Το παιδί απλά ήταν στο χώμα. Δεν ήταν κρεμασμένο που λέγανε ότι ήταν κρεμασμένο με καλώδιο.
όχι, ούτε κρεμασμένος ήτανε, ούτε τίποτα. Μη σου πει ο καθένας του λέει μαλακίες. Από που κάθε φορά σου πει το μακρύ του κοντό του, ο άλλος είπε με σύρματα, τον είδανε, ο άλλος είδε. Εγώ που τον είδα εκεί, εγώ σύρματα δεν είδα. Ούτε καλώδιο. Ούτε καλώδιο δεν είδα. Τώρα αν ήταν υψηλό καλώδιο και αν φαινόταν έτσι παπάσο, αλλά εγώ τέτοια πράγματα δεν είδα. Ούτε κεφαλή να του λείπει, ούτε τίποτα. Η κεφαλή του ήταν εκεί, ήταν λιωσμένος. Ήταν όπως αν βλέπεις μια μούμια, ήταν λιωσμένος. Πολύ καιρό ήταν. Εσείς έχετε πάει από το σημείο καθόλου μετά, γιατί εκεί εμείς βρήκαμε ένα παράπηγμα. Δηλαδή βρήκαμε στο σημείο εκείνο, έτσι όπως είναι το δέντρο που υποτίθεται, γιατί εμείς νομίζαμε ότι είχε απαγχωνιστεί ο άνθρωπος με αυτά που κυκλοφορούσαν, στην αριστερή πλευρά ήταν σαν να έχουν βάλει κλαδιά δεμένα μεταξύ τους, με φυσιολογικό τρόπο δένονται τα κλαδιά, αλλά είχαν βάλει και μικρά κλαδάκια. Πώς θέλεις εσύ να δέσεις όταν είσαι στη φύση κάτι, και εκεί μέσα... Ήταν σαν πορτάκι αυτό μπρος πίσω και εκεί μέσα είχε κάτι σαν κρεβάτι. Το προσέξατε καθόλου αυτό? Εγώ τέτοια πράγματα δεν ξέρω, παιδιά, δεν είδα τίποτα. Εγώ εκεί από γατέο το χωράφι, το γατέο πολύ καλά, τέτοια πράγματα εγώ δεν είδα. Τώρα πώς είχαν βάλει κανένα κρεβάτι και να μην φύγουν τα πρόβατα. Όχι, ήταν το κρεβάτι με... Όχι, θα σας πω. Ήτανε, φανταστείτε το ότι είχαν φτιάξει σαν σπηλίτσα με κλαδιά προς τα επάνω, ημικύκλιο είχαν κάνει τα κλαδιά, τα είχαν πλέξει και άμα έμπαινες κάτω από τα κλαδιά ήταν σαν κρεβάτι. Στο χώμα ήταν αυτό, φανταστείτε. Πρώτη φορά τα ακούω. Αν έρθετε το Σαββάτο, να πάμε να μου δείξεις. Εσείς όταν πήγατε που ήταν η αστυνομία, είχατε δει τα πατατάκια και τα γάντια, τα αγροτικά, που κάνουμε αγροτικές εργασίες? Δίπλα το ακριβώς ήταν από εκεί που ήταν τα πτωματικά υγρά. Ήταν εκεί ένα πατατάκι, ήταν, ναι, το είδα και είδα και κάτι γάντια. Και αυτά η αστυνομία γιατί δεν τα πήρε? Πού να ξέρετε κι εσείς βέβαια. Πού να ξέρω εγώ, δεν τα πήρε. Κοπελιά, ξέρεις πότε τα δω στα πατατάκια? Πότε? Την άλλη μέρα που επήγα να δω με αυτό που δουλεύαμε, έτσι που τον βρήκανε, και είδαμε τα γάτια, νομίζαμε τις πυροσβεστικές και τα γαριδά και τώρα χωράφι είναι. Αυτά τα πατατάκια τα έτρωγε ο Αλέξης. Όταν ήταν η αστυνομία, ναι βεβαίως, το έχουν πει μάρτυρες. Έχετε εσείς, μήπως τυχόν βέβαια, παρατήρησε με το μάτι σου την ώρα που ήταν η αστυνομία αν ήταν τα πατατάκια? Δεν θυμούμαι τίποτα, ήταν δεν θυμούμαι τίποτα. Άμα ήταν κοπελιά θα ήταν το χαρτέλα παλιασμένο. Δεν το χτυπούσε ο ήλιος εκεί όμως και δεν υπήρχαν ούτε μεγάλη βλάστηση που είπανε, γιατί μεγάλη βλάστηση δεν ήταν, εκεί πέρα ήταν χώμα. Επειδή είπαν ότι είχε μεγάλη βλάστηση και κλαδιά πάνω του. Κοπελιά, αυτός από εκεί το αμάξι με χάθηκε. Μέχρι για να έρθει είναι γύρω στα 2,5 με 3 χιλιόμετρα. Τώρα από πού πέρασε και πήγε, και εγώ πιστεύω πως πέρασε μέσα από το χωριό νύχτα και μετά είδε εκεί το κλεισάκι όπως είχε και τα αμάξι του και σου λέει πάνε το αμάξι μου και πήγε από εκεί κάτω. Τώρα τι έκαμε, αυτοκτόνησε. Επόδανε, εγώ δεν μπορώ να πω τίποτα. Δεν είναι εκεί η δουλειά μου. Σε περίπτωση που υπήρχε αυτό το παράπηγμα που θα το δείτε, θα σας το στείλω στο Viper. Και αν σου θυμίζει κάτι το δέσιμο, θέλω να με πάρεις, να μου πεις ότι ξέρεις κάτι, εμένα μου θυμίζει κάτι όλο αυτό. Το έχω ξαναδεί, ας πούμε εκεί. Δεν είδα ούτε εγώ τον είδα χάμις. Και ο άνθρωπος που τον ήβρε χάμις. Ναι, όχι, δεν λέω στο σημείο που βρέθηκε. Φανταστείτε εκεί που βρέθηκε χάμο, ακριβώς στα αριστερά, καλυμμένο κάπως, δεν μπορούσες να το καταλάβεις, με σκεπτικό ότι πας να ψάξεις. Εκεί. Εγώ πήγα το Σάββατο, πήγαμε μαζί με την Κατερίνα το Σάββατο, φτάσαμε εκεί γύρω στις 1 η ώρα το πρωί. Φτάσαμε 1 η ώρα το πρωί περίπου και έτσι όπως τα κοιτούσαμε και τα ψάχναμε είδα αυτό και είδα ότι αυτό φαίνεται σαν πόρτα και έκανα έτσι να βγάλω αυτή την πόρτα και μπήκα μέσα και είδα το χώρο και ξαναπήγαμε πάλι την Κυριακή και την Κυριακή ενώ επειδή το είχα διαλύσει, εγώ με τα χέρια μου το διάλυσα, ήταν ξανά φτιαγμένο. Μήπως επειδή ο άνθρωπος που είχε και βάζει τα ουζά. Άρα να είναι κάποια ξεκούραση που βάζει ο άνθρωπος στα οζά του εκεί. Γιατί κάτι τέτοιο είναι. Και που τον ήβρε ήταν πολλά χόρτα, δεν ξέρω αν το θυμάσαι, με πολλά χόρτα. Και μετά αυτός τα πήρε τα οζά, μήπως ξαναπήγε όμως και είδε τσίκια γιατί ήταν τραπατσαρισμένο να ανοίξουν έτσι πόρτες στα πνεύματα και όπως τραπατσάρανε τα άνθρωπο το χωράφι γιατί βάζει τα πρόβατα.
Ήβρε κανένα κρεβάτι, ότι είναι και το βάλε κι Σαν κρυψώνα, πώς να σου το εξηγήσω. Είναι παράπηγμα. Θα πρέπει να στο δείξω για να μπορέσεις να καταλάβεις, γιατί είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Αλλά να σου πω και κάτι, όταν πήγαμε εμείς, δεν είδαμε πυκνή βλάστηση και ξύλα, γιατί εκεί δεν χτυπούσε ο ήλιος και τα πατατάκια δεν τα χτυπούσε ο ήλιος. Ναι, εντάξει, δεν έκανε και ζεστές. Εντάξει, έκανε και ζεστές. Μα και Πάλι δεν χτυπάει ο ήλιος λόγω των δέντρων, δεν χτυπάει ο ήλιος. Είπα, ο ήλιος λόγω το δέντρο και γι' αυτό δεν τον ήβρε και το τρώου, πώς θα λένε αυτά τα τρώου. Από εκεί πήγανε οι διασωστικές ομάδες. Όχι, όχι. Πήγανε από την άλλη μεριά και εντάξει. Τι διαφέρει αυτή. Έπρεπε να κάτσουν πολλές μέρες, να ασχολήσουν την περιοχή. Θα τον έβρισκαν ζωντανό, ναι, ναι. αλλά έπρεπε να τον έχουν βρει από καιρό. Αυτός που βάζει τα πρόβατά του εκεί που τον βρήκε κιόλας, θα μπορούσε να ήταν ένα παράπηγμα που έχει φτιάξει αυτός επειδή βάζει τα οζά του να ξεκουράζεται. Άμα δεν το δω, δεν μπορώ να σου πω πράγμα. Θα στο δείξω, θα στο δείξω. Το Σαββάτο θα έρθεις. Άλλον έτσι όπως θα πάει ο καιρός, ναι, θα έρθουμε για να πάμε εκεί, σε εκείνο το σημείο. Έλα, μετά τις 12 και να δούμε τι θα κάνουμε. Να σου στείλω λίγο το παράπηγμα. Ναι, για στείλε μου το να το δω και Στο είναι, σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Γεια, γεια. Έχουμε λοιπόν έναν βοσκό, ο οποίος πήγε, το πρόβατό του ξέφυγε, πήγε να μαζέψει το πρόβατο και βρήκε τον Αλέξη. Αυτός ο άνθρωπος, εκτός το ότι έπαθε σοκ και τα λοιπά, το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να πάρει 2 φίλους του και την τοπική αστυνομία. Οι 2 φίλοι του πήγαν απευθείας στο σημείο και ήταν η τοπική αστυνομία εκεί. Κρατήστε το τοπική, γιατί μιλάμε για χωριό. Ήταν λοιπόν η τοπική αστυνομία μαζί με αυτούς τους ανθρώπους, τους 2. Ήταν στο 1 μέτρο από τη σωρό του Αλέξη. Μετά ήρθε η αστυνομία από τα Χανιά και ο αστυνομικός διευθυντής και ο ιατροδικαστής. Η τοπική αστυνομία δεν τους άφηνε πέρα του 1 μέτρου να πάνε πιο κοντά. Που και πάλι μπορείς να δεις τα πάντα στο 1 μέτρο. Στο 1 μέτρο βλέπεις τα πάντα. Καταρχήν, στην αρχή ο άνθρωπος μου είπε, όταν κάναμε τη συνέντευξη, ότι, μιλούσε ανοιχτά. Μιλούσε, δηλαδή, πριν δει το παράπηγμα, πριν δει τα βίντεο, γιατί ο άνθρωπος δεν είχε ιδέα για όλο αυτό. Πριν δει το οτιδήποτε, στην αρχή λοιπόν που κάνουμε αυτή τη συνέντευξη και δεν έχουμε πάει, δεν έχουμε δείξει, δεν έχω στείλει τα βίντεο, μιλούσε και ήταν ok με τη φωνή του, δεν υπήρχε κανένα θέμα. Μετά όμως που του έδειξα το βίντεο και πήγαμε και εκεί και μας εξήγησε και κάποια πράγματα εκεί, του είπα ότι θα αλλοιωθεί η φωνή του και τα λοιπά, γιατί θα ανέβει και αυτό το βίντεο. Υπάρχει βίντεο το οποίο αναλύουμε πώς ακριβώς βρέθηκε και τα λοιπά και μου ζήτησε τότε, σε παρακαλώ μην ακούγομαι, που σημαίνει ότι ήθελε αλλοιωμένη τη φωνή του. Το πρώτο πράγμα που είπε είναι ότι αυτό το παράπηγμα ονομάζεται κημητές. Είναι οι κημητέ. Κημητέ. Είναι οι κημητέ. Οι βοσκοί έχουν, ας πούμε, πάνε, βάζουν σε ένα χωράφι τα πρόβατά τους ή αν έχουν κήπους και αυτά και έχουν ένα κομμάτι που το έχουν για να αράζουν, για να ξαπλώνουν, λίγο να ξεκουράζονται. Αυτό. Εδώ στην Κρήτη λέγεται κημητέ. Κημητέ, λοιπόν. Αυτό, λοιπόν, ήταν κάτι. Λέγεται κημητέ. Δεν το είχαν δει αστυνομικοί. Δεν ξέρω, δηλαδή πήγανε και δεν ψάξανε καθόλου. Τέλος πάντων. Και που πήγαμε μαζί με τον άνθρωπο να μας δείξει ακριβώς που τον είδε, Η ξεκούραση των βοσκών, μπράβο. Το έχουν καταστρέψει. Και επίσης είχαν πετάξει και κλαδιά μέσα, ώστε να μην καταλαβαίνεις καθόλου τι είναι όλος εκείνος ο χώρος. Άρα, μετά τα 2 βίντεο τα οποία υπάρχουν στο κανάλι και μετά την πολύ δημοσιότητα που πήρε το θέμα, βγήκαμε και στην κοινωνία άνω κάτω κτλ. Ο κημητές
Κιμητέ, δεν ξέρω πώς το λένε ακριβώς. Ή Κιμητέ, συγγνώμη, συγχωρέστε με, δεν το ξέρω. Δεν υπάρχει πια. Το κατέστρεψαν. Πρώτο πράγμα που μας είπε λοιπόν ο Βοσκός, γιατί είναι Βοσκός και το παιδί έχει πρόβατα κι αυτός. Το δεύτερο που μας είπε, και πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι δεν βρέθηκε καλώδιο, ούτε σύρμα, Τίποτα. δεν είδε τίποτα από όλα αυτά. Είναι ο δεύτερος που πήγε στο σημείο, για να σας δώσω να καταλάβετε, πριν το αστυνομικό μέγαρο Χανίων. Άρα δεν μπορεί να κρεμάστηκε από κάπου. Μιλάει λοιπόν ότι ήταν εκεί η αστυνομία, αλλά η αστυνομία που αναφέρει στο βίντεο εννοεί το τοπικό τμήμα. Ο πρώτος λοιπόν που πήγε, που τον βρήκε, ήταν ένας άλλος Βοσκός, όχι αυτός, ένας άλλος Βοσκός, και αυτός ο άλλος Βοσκός πήρε τηλέφωνο τους φίλους του και το τοπικό, ξαναλέω, τμήμα. Τοπικό τμήμα, τοπικό αστυνομικό τμήμα. Οι φίλοι μαζί με το τοπικό αστυνομικό τμήμα πήγαν στο σημείο και μετά πήγε ο κύριος Νικολάου, ο αστυνομικός διευθυντής, το αστυνομικό μέγαρο των εγκλημάτων δηλαδή, ο ιατροδικαστής. Όλα αυτά τα άτομα πήγαν μετά. Οπότε αυτός ο άνθρωπος είχε πάει από τους πρώτους και είδε όλη την κατάσταση. Ο δεύτερος ήτανε. Και είδε λοιπόν ότι δεν υπάρχει ούτε καλώδιο, ούτε σύρμα, ούτε σύρμα, ούτε ήταν κρεμασμένος, ούτε ότι ήταν το μισό σώμα κρεμασμένο και αποκολλήθηκε το κεφάλι. Το κεφάλι ήταν μαζί με το σώμα, κάτω ανάσκελα. Στο σημείο το οποίο είναι το άσπρο, που σας έχουμε κάνει βίντεο 2 φορές και θα το ξαναδείτε γιατί θα ξανανεύει, είναι το σημείο της πλάτης του παιδιού. Και λίγο πιο πάνω, εάν πήγαινες μπροστά, γιατί το παιδί θέλει να μας αποδείξει κιόλας ότι το κεφάλι ήταν στο σώμα και ότι δεν βρέθηκε κανένα καλώδιο και σύρμα, εάν πήγαινες πολύ κοντά, υπήρχαν και τα μαλλιά του Αλέξη. Που αυτά υπάρχουν και σε βίντεο, θα τα δείτε. Ναι, δεν ξέρω τώρα αν πρέπει να το παίξω το κομμάτι αυτός. Ναι. Θα το δούμε, γιατί είναι πολύ μακάβριο. Πάντως υπάρχει. Υπάρχει τούφα του Αλέξη. Άρα, εδώ λοιπόν έχουμε το άσπρο κομμάτι που βλέπουμε τα πτωματικά υγρά της πλάτης και λίγο πιο πάνω, πώς ακουμπάει το κεφάλι μας εδώ, υπάρχουν τούφες μαλλιών του Αλέξη. Και προσέξτε, όχι βρώμητα, ανάσκελα. Ανάσκελα. Τα πόδια του στην ουσία ήταν στο σημείο που είναι η πέτρα. Φανταστείτε. Οπότε, η πέτρα αυτή δεν ήταν για να απαγχωνιστεί, να βάλει τέρμα στη ζωή του. Το ερώτημα του ίδιου ήτανε, μήπως ήτανε κανένα δεματικό, το οποίο εγώ δεν είδα. Γιατί δεν ξέρω αν ξέρετε τα δεματικά αυτά, τα λευκά. Υπάρχουν σε διάφορα και είναι και χοντρά, μεγάλα, μικρά, σε μεγέθη. Το θέμα είναι ότι δεν αυτοκτονείς με το δεματικό. Ναι. Πρώτον. Δεύτερον, δεν κρατάς μαζί σου δεματικό, για να πας σε ένα χωριό να αυτοκτονήσεις με ένα δεματικό. Σίγουρα. Τρίτον, υπάρχει το ένστικτο της επιβίωσης, σε καμία περίπτωση ποιος θα πάει να κάνει αυτό το πράγμα με το δεματικό. Άρα τι, θα το έβαλε κάποιος από πίσω. Αν υπήρχε, ξαναλέμε, αυτό είναι ερώτημα, γιατί λένε για απαγχωνισμό και λέγανε για καλώδιο και για σύρμα και ο άνθρωπος, ο μάρτυρας, που ήταν ο δεύτερος στο σημείο, ξαναλέω πριν, με το τοπικό αστυνομικό τμήμα ήταν εκεί, στο 1 μέτρο ήταν από τη σωρό του Αλέξη, δεν είδε ούτε καλώδιο ούτε σύρμα. Και αναρωτιέται και ο ίδιος, μήπως και δεν το είδα, αλλά τι συγκλονιστικό αποκαλύπτει και γιατί πιστεύω ότι δεν υπήρχε καν και δεματικό. Με τον καιρό το λίπος δεν υπάρχει πια και γι' αυτό το λόγο είχε αδυνατήσει κιόλας ο Αλέξη, γιατί είχε μομοποιηθεί η σωρός και μάλιστα είχε φανεί και το εσώρουχό του. Γιατί με το να φιερέψει, πώς να το πω, να στενέψει, να μαζέψει, φάνηκε και το εσώρουχο.
Άρα μαζεύτηκε και ο λαιμός, οπότε ήταν πιο καθαρός για να τον δει. Ναι. Αν ήταν ένα δεματικό, εφόσον μάζεψε όλο του το σώμα, λόγω του ότι ήταν εκεί 6 μήνες, Ναι. Δεν θα προεξήχε, εννοείς. εδώ είδε το εσώρουχο, δεν θα έβλεπε κάτι στο λαιμό, θα το βλέπε. Ο άνθρωπος, ξαναλέω, δεν είναι μύοπας, δεν έχει θέμα με τα μάτια του, μια χαρά βλέπει, μια χαρά είναι. Χθες που πήγαμε στο σημείο και είδαμε το μάρτυρα. Εγώ κράτησα την κουβέντα που είπε μια κουβέντα, ότι και στο ένα σημείο, και εκεί πέρα που βρέθηκε το αυτοκίνητό του, και εκεί πέρα που βρέθηκε ο Αλέξης, πρέπει να ξέρεις για να πας. Ναι, αλλά μπορεί να ήταν και τυχαίο, Κατερίνα, μην το Τυχαία, βάζεις. τυχαία, δηλαδή και στο ένα σημείο και στο άλλο τόσο τυχαία. Δηλαδή, ένας ξένος, κάποιος που δεν ξέρει, πολύ δύσκολα θα βρεθεί. Κοίτα. Επειδή μου το τόνισε, μου έκανε εντύπωση. Λέω, για να το λέει έτσι, είναι 2 σημεία που είναι... Πρέπει να ξέρεις για να πας. Άλλο ένα Επίσης, βασικό. σημαντική λεπτομέρεια που θα το πω, γιατί λογικά δεν έχει θέμα, μας την έδωσε η Όλγα αυτή την ενημέρωση, είναι ότι ο Αλέξης ήταν καπνιστής. Δεν βρήκαμε ουδεμία γόπα. Τίποτα. Ήταν καπνιστής. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει μία γόπα στο σημείο αν είναι ο θάνατός του περί 7, δηλαδή μπορεί να ήταν 7, μπορεί να ήταν 8, μπορεί να ήταν και 9. Δεν ξέρω αυτό, εάν μπορούν να το βρουν από το χώμα, τα πτωματικά υγρά κτλ. Την ακριβή ημερομηνία, αυτό δεν το γνωρίζω. Ναι. Πιο εξειδικευμένα ίσως να υπάρχει στο εξωτερικό. Αν θέλει κάποιος να το ψάξει πιο πολύ, μπορεί να στείλει το χώμα στο εξωτερικό και ίσως να πούνε και την ακριβή ημερομηνία. Είσαι λοιπόν εκεί και... Δεν ανάμεσα να κάνεις ένα τσιγάρο. Αυτό δεν ρωτούσαμε και πριν για το τσιγάρο. δεν Πόσο γίνεται. καπνίζεται, αν καπνίζεται... Αν είσαι καπνιστής, καπνίζεις. Και θα έπρεπε να βρεθεί έστω και μία γόπα, εκτός αν μαζεύτηκαν όλες οι γόπες από την αστυνομία. Παίζει και αυτό. Συγγνώμη. Και αφήσανε τα γάντια, γιατί σου λέει, γιατί να πάρουμε ρε, τα αγροτικά γάντια. Ότι μαζέψανε τις γόπες και μαζέψανε τα γάντια και τα πατατάκια και τα γύρω... Άσε με, σε παρακαλώ. Και πάλι να αφήσει τα παιδάκια, ρε φίλε, αγροτικά γάντια βλέπεις. Δεν πρέπει να τα πάρεις. Είναι Ξέρω, αγροτικά γιατί δεν γάντια. αυτό. Τα οποία τα είδε και ο άνθρωπος στο σημείο. Υποψιάζεται ότι τα είδε καλύτερα την επόμενη μέρα. Βέβαια, με όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία του είπαμε του ανθρώπου, γι' αυτό έβαλε στη φωνή του αλλίωση. Στην αρχή ήταν πολύ, γιατί είχε στην αρχή στο μυαλό του ότι ο άνθρωπος χάθηκε, πήγε εκεί πέρα και έκανε ό,τι έκανε τέλος πάντων. Αυτός τώρα δεν ήξερε. Σου λέει, είπαν αυτοκτόνης, Ναι. δεν άκουσε κάτι. Μετά που άκουσε όλα όμως αυτά τα στοιχεία. Έπαθε σοκ, παιδιά, έπαθε σοκ. Και μας έλεγε, κάτι σοκ. βρωμάει. Τέλος. Ο άνθρωπος έπαθε σοκ και ζήτησε και αυτό το πράγμα. Και απορούσε κιόλας Ναι. γιατί να υποθούν πράγματα που δεν συνέβησαν, ας πούμε. Ότι κρεμάστηκε, ότι είναι αυτοχειρία. Γιατί υπόθηκε το καλώδι, από ποιον αποδείξεις, υπόθηκε. χωρίς- Πώς απαγχωνίστηκε που γράφει το πιστοποιητικό θανάτου. Το πιστοποιητικό θανάτου, αν ισχύει αυτό που είπε ο κύριος Μαζάνης, έτσι, γιατί εγώ δεν είδα το έγγραφο, το είπε ο κύριος Μαζάνης. Γράφει απαγχωνισμός. Δεν το βάλει και Πώς? αυτός και αυτός. Ναι, Κάτι διάβασε. κάτι διάβασε, κάποια πληροφορία είχε. Ποιος την έδωσε αυτή την πληροφορία για τον απαγχωνισμό. Και πώς έγινε απαγχωνισμός, αφού ο μάρτυρας δεν βρίσκει ούτε σύρμα ούτε καλώδιο. Πώς απαγχωνίστηκε ο Αλέξης, ρε παιδιά, τελικά. Και σύμφωνα με τα στοιχεία, εφόσον είδε το εσώρουχό του και μάλιστα μας είπε ότι φορούσε λευκό σόβρακο, δεν ακούγεται συνέντευξη, σας το λέω εγώ, διότι κατέβηκε το πατελόνι του λόγω το ότι φιέρεψε ο άνθρωπος, μίκρινε. Και ο λαιμός μίκρινε, δεν μίκρινε μόνο το σώμα Βέβαια. του. Το λίπος χάθηκε με την... μουμιοποιήθηκε ο άνθρωπος. Σοκαριστικό έβριμα. Και επίσης το άλλο ένα στοιχείο είναι ότι ο Αλέξης ήταν μύοπας. Τα γυαλάκια, γιατί δεν αναφέρθηκαν στο Silver Alert. Έφυγε με τους φακούς του, τους φακούς επαφής. Πολύ βασικό στοιχείο και αυτό, γιατί δηλαδή
ενημέρωση. Τα γυαλάκια βρέθηκαν στο σπίτι του. Εκτός αν φορούσε φακούς επαφής, το ξέρουμε αυτό όμως. Ναι, δεν μπορείς να το ξέρεις, αλλά μπορείς να ανοίξεις τα κουτάκια που είναι στο σπίτι του, που νίκησε στην γκαρσονιέρα, εάν δεις εκεί μέσα τους φακούς επαφής, επειδή ήταν μύοπας, ο μόνος τρόπος για να πάρει το αυτοκίνητό του ήταν να φορέσει τα γυαλάκια του, εάν δεν φοράει τους φακούς επαφής. Εάν βλέπεις ότι η φακή επαφής είναι στο κουτάκι τους, στο σπίτι που νίκιαζε, σημαίνει ότι τα γυαλάκια πρέπει να τα φοράει και όχι να υπάρχουν σε κάποιο άλλο σημείο. Αν υπάρχουν στο σπίτι και τα γυαλάκια και η φακή επαφής, σημαίνει ότι ο Αλέξης δεν οδήγησε ποτέ το αυτοκίνητό του. Διότι δεν μπορούσε να το οδηγήσει γιατί ήταν μύοπας. Και χωρίς γυαλάκια και φακούς επαφής δεν μπορείς να οδηγήσεις. Εάν όμως ήταν εκεί η φακή επαφής, δεν υπήρχαν τα γυαλάκια, που σημαίνει ότι μαζί του τα είχε τα γυαλάκια, τα φορούσε και οδηγούσε, σημαίνει ότι πρέπει, εκτός από το κινητό που δεν έχει βρεθεί, να βρεθούν και τα γυαλάκια του. Τα είχε πάνω του. Όχι. Επίσης, ο μάρτυρας είπε ότι άκουσε από τους αστυνομικούς ότι το πορτοφόλι του ήταν μαζί του. Αυτό όμως δεν το είδε με τα μάτια του, το άκουσε που το έλεγαν οι αστυνομικοί. Άρα γιατί μας λέγανε, αν ισχύει αυτό, ότι ήταν στο σπίτι. Στο σπίτι λέγανε ότι είναι το πορτοφόλι. Ναι, το είπαν. Ότι είχε πάρει μόνο το κινητό, τα κλειδιά και έφυγε. Ναι. Και ότι στο σπίτι υπήρχε το λάπτοπ, το πορτοφόλι του και πλυντήριο που είχε βάλει τα ρούχα του να πλύνει. Αυτά. Και ξαφνικά ακούστηκε από τους αστυνομικούς που το άκουσε ο μάρτυρας. Τι πορτοφόλι είχε μαζί του ο Αλέξης. Πορτοφόλι. Και όταν λοιπόν πήγαμε και είδε αυτό το κημητέ, την κημητέ, δεν ξέρω πώς τη λένε παιδιά, δεν ξέρω αν είναι θηλυκό, αρσενικό, δεν ξέρω, είδε τέλος πάντων αυτό ο μάρτυρας, τότε κατάλαβε ότι κάτι άλλο συμβαίνει και τα λοιπά και γι' αυτό ζήτησε και δεν ζήτησε, μου λέει θέλω να προστατευτώ και τα λοιπά και μπήκε η αλλίωση της φωνής και δεν μπορεί να καταλάβει κανένας ποιος είναι. Ναι, γιατί εντάξει, έχει άνθρωπος οικογένεια. Βέβαια. Δεν ξέρεις τι γίνεται, Βέβαια. γιατί όλα τα στοιχεία σου δείχνουν άλλα πράγματα. Ενώ στην αρχή είχε ο άνθρωπος στο μυαλό του ότι χάθηκε και τα λοιπά και πήρε το δρόμο και πέθανε. Αυτό είχε στο μυαλό του. Ο άνθρωπος, όταν του είπαμε δύο-τρία πράγματα, δεν του είπαμε όλα που ξέρετε εσείς, σοκαρίστηκε κι αυτός. Σοκαρίστηκε. Είπε, παιδιά, εδώ κάτι βρωμάει. Και ήθελε να τον προστατεύσουμε μετά, δεν ήθελε να ακουστεί η φωνή του. Ενώ ήταν ανοιχτός. Ενώ η συζήτηση έχει γίνει πριν πάμε στο σημείο και πριν δει το παράπηγμα. Εγώ το λέω παράπηγμα. Πριν. Γι' αυτό αναφέρει ο άνθρωπος ότι μωρέ, μήπως ήτανε... Άμα δεν το δω, δεν μπορώ να σου πω για το κημητέ. Ναι. Και δεν πήγαμε μπορούσε να καταλάβει τι του έλεγα. Του δείξαμε, εδώ ξέρω εγώ, και αυτό και ναι, μωρέ, εδώ είναι σαν κημητέ. Που ξεκουράζουν τη βοσκή, που ξαπλώνουν για λίγο, που... Και πώς γράφεται στο πιστοποιητικό θανάτου η λέξη απαγχωνισμός. Τι βρήκανε και αναφέρουν απαγχωνισμός. Ότι ήταν ολόκληρος ο άνθρωπος και χωρίς σύρμα, χωρίς καλώδιο, χωρίς τίποτα, είχαμε μείνει και τον κοιτούσαμε. Είχαμε τρελαθεί. Και μας έδειξε ακριβώς πώς ήταν το σώμα του. Ακριβώς. Γι' αυτό σας το κάνω κι εγώ μακάβριο. Όμως, εάν δεν πεις τα στοιχεία, και να σας πω και κάτι, και αν εσείς οι ίδιοι δεν το κοινοποιήσετε, δεν θα τρέξει αυτή η ιστορία. Δηλαδή, άμα δεν έχει δημοσιότητα, δεν ασχολείται κανένας. Εγώ ελπίζω και εύχομαι, έστω και κρυφά, δηλαδή να το ψάχνουν. Μακάρι.